Κρήτη μου όμορφο νησί με τη Στεφανία Καλαϊτζάκη. Κρήτη μου όμορφο νησί με τη Στεφανία Καλαϊτζάκη που είναι στη γραμμή μας. Καλησπέρα Στεφανία, χρόνια πολλά σε σένα, χρόνια πολλά στο Ρέθεμνος. Καλησπέρα Γιώργο, αλλά όχι απόψε από το Ρέθυμνο. Απόψε σας ακούω από το Ρουμελί, από το χωριό μου. Α, ακόμα καλύτερα, από το Μιλοπόταμο λοιπόν, από την από καρδιά. Από το κάτω Μιλοπόταμο, είμαι δίπλα στο Τζάκι, στα αδέρφια μου και περνάμε υπέροχα. Μπράβο. Την καλησπέρα μου και τις ευχές μου σε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Και να πιείτε και για μια ρακή και για μας επαΐ, γιατί εμείς πίνουμε καφέ. Μας εμπίτησαν η ρακή και πίνουμε καφέδα. Τι να κάνουμε, τα χωριά έχουν άλλα προτερήματα, πάντα. Πώς επέρασε Στεφανία τις ημέρες των εορτών? Καλά, οικογενειακά, ήσυχα, ξεκουράστηκα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Όλα καλά. Μπράβο. Λοιπόν, να ευχηθώ και πάλι καλή χρονιά και όλα καλή σου τα όνειρα να πραγματοποιηθούν το 2014 ή μάλλον αν σου πήρε κάτι το 2013 να σου το δώσει το 2014. Ευχαριστώ πολύ και να χαμογελάμε χωρίς προσπάθεια. Το σημαντικότερο, με υγεία όλοι μας. Σωστά. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, να πούμε απόψε ότι πριν να μπει Γιώργο ο καινούριος χρόνος, έχουμε κάποια πράγματα που κάνουμε εμείς οι γυναίκες, ειδικά για το σπίτι μας, για να καλωσορίσουμε τον καινούριο χρόνο όσο μπορούμε καλύτερα και να μας πάει καλά. Μάλιστα, θεωρώ ότι θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ναι, πάντα επιλέγω θέματα που να έχουν ενδιαφέρον και να ενημερώνουμε και τον κόσμο περισσότερο. Μπράβο, Στεφανία. Λοιπόν, βγάζουμε καταρχήν το ευλογημένο και λειτουργημένο εικόνισμα Γιώργο, το έχουμε πάει στην εκκλησία πιο μπροστά. Το βάζουμε λοιπόν μέσα. Επίσης παίρνουμε νερό από τη βρύση για να τρέχουν τα καλά στο σπίτικό μας όπως τρέχει το νερό. Παίρνουμε μία πέτρα για να είμαστε γεροί όλο το χρόνο εμείς και τα καλά στο σπιτικό μας. Ναι. Άλλο που κάνουμε εδώ εμείς στην Κρήτη είναι ότι παίρνουμε την ασκελετούρα. Ναι. Η ασκελετούρα είναι θερμίδι, το οποίο το ξεπατώνουμε πιο μπροστά, το αφήνουμε απ' έξω. Και με το που μπαίνει ο καινούριος χρόνος λοιπόν τη βάζουμε μέσα, γιατί έχει το χάρισμα να διαιωνίζεται. Δηλαδή κι αν την ξεπατώσεις, αυτή πάλι βγάζει φύλλα, πάλι μεγαλώνει. Ναι, την ξέρω την ασκελετούρα και θα την ξέρουν και πολλοί από τους ακροατές που μας ακούνε. Για τους νεότερους να πούμε ότι οι ασκελετούρες υπάρχουν σε όλα τα χωράφια, σε όλη την Ελλάδα. Δεν είναι δηλαδή μόνο στην Κρήτη. Είναι, βεβαίως. Δεν ξέρω τώρα πώς να το περιγράψω. Είναι σαν ένα μεγάλο κρομμύδι. Σαν ένα μεγάλο κρεμμύδι, ακριβώς. Ναι, πολύ μεγάλο κρεμμύδι όμως. Λοιπόν, πηγαίνοντας Γιώργο λοιπόν την παραμονή της πρωτοχρονιάς και εγώ να πάρω την ασκελετούρα να τη βάλω στο σπίτι μου, εγώ είδα τον παλιό με τον καινούριο χρόνο την ώρα που κάνει την παραλαβή της σκητάλης. Δηλαδή την ώρα που ο παλιός χρόνος έδινε τη σκητάλη στο καινούριο, είχαν ένα διάλογο και κατάφερα και τον άκουσα. Να σε ακούσουμε. Όμως επειδή δεν μπορώ μόνη μου να τον πω αυτό το διάλογο, χρειάστηκα τη βοήθεια του ανιψιού μου, του Μιχάλη του Καλαϊτζάκη, που είναι μόλις 9 χρονών. Βεβαίως. Και είναι εδώ δίπλα μου να με βοηθήσει και τον ευχαριστώ από τώρα. Λοιπόν, ακούστε μας. Βεβαίως. Καλώς σε βρήκα, χρόνε μου. Καλώς το γερμό σου. Μα πες μου, τι συνάντησες στο διάβατο δικό? Βλέπω σκεφτικό και αδυνατισμένο, το πρόσωπό σου γαλανό και στενοχωρημένο, ως και το βήμα σου αργό, το σώμα λυγισμένο. Μοιάζεις πολύ να γέρασες, μα και κατατρεγμένο. Δεν βγαίνει εύκολα η μιλιά από την ταλαιπωρία, και από τα τόσα βάσανα σε αυτή μου την πορεία. Πέρασα μπόρες μπόλικες, φουρτούνες άλλες τόσες. Ποτέ δεν το περίμενα, μα ήτανε καμπόσες. Έβαλα στόχους, πάλεψα, συνάντησα αδικία και ανθρώπους που έχουν σπίτια τους μέσα στα νοσοκομεία. Άλλοι που ψάχνουν τροφή και στέγη μέσα στους δρόμους. Και άλλοι που έχουν να περνούν κι όμως τους είδα μόνους. Τη θλίψη και τη μοναξιά παντού τη συναντούσα. Μα πουθενά η ανθρωπιά όσο κι αν γυρνούσα. Πάρ' τη σκητάλη της χρονιάς μαζί με την ευχή μου. Κι ας έχασα τα όνειρα και την υπομονή μου. Δεν ξέρω, ακουγόμαστε Γιώργο? Πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε. Ήρθα με το χαμόγελο και με αισιοδοξία. Δεν μου λυγίζεις τα φτερά, αυτό έχει σημασία. Θα φέρω τα χαμόγελα, θα διώξω και τη θλίψη. Ο πόνος και η μοναξιά άνθρωπο μην αγγίξει. Την ανθρωπιά προσέλαβα, μαζί και την αγάπη. Τις μόνιασα γιατί μπορούν μαζί να διώξουν τα πάθη. Όλα σου χρόνια να γεννούν όπως τα λογαριάζεις. Οι μέρες σου δημιουργικές χωρίς να αναστενάζεις.
Θα κάνω ό,τι μου περνά. Τα πάντα θα προσφέρω. Θέλω και είμαι σίγουρος πως θα τα καταφέρω. Δεν ξέρω αν τα καταφέραμε καλά. Να πω Στεφανία, θερμά συγχαρητήρια στο Μιχαλιό. Και μου θύμισε πολύ τον παππού του, δηλαδή την ώρα που μιλούσε. Ακριβώς, δεν ξέρω, ναι. είχα στο μυαλό μου το πατέρα σου και κάπου έτσι αισθανόμουν λίγο περίεργα, λίγο παράξενα, λίγο όμορφα όμως, γιατί ήταν από τους καλύτερους μιλοποταμίτες. Όντως, ο Μιχάλης, όντως. ο Καλαϊτζάκης. Αυτός ο άνθρωπος, ο Καλαϊτζάκης, ο Μιχάλης, ο πατέρας μου, που καμαρώνω για αυτόν, αξίζει τουλάχιστον μια εκπομπή. Βεβαίως, που το είναι και γνωστό σε όλο το κριτικό στοιχείο της Αττικής, αφού ήταν ο άνθρωπος που μας έφερε τα δέματα από την Κρήτη. Για όσους μας ακούνε τώρα και λένε αυτός είναι, αυτός δεν είναι, ναι, αυτός ήτανε μάλλον, γιατί τώρα δεν υπάρχει. Συνεχίζουμε και εμείς τα παιδιά την παράδοσή του και τα εγγόνια του, και αυτό είναι που με κάνει και καμαρώνω περισσότερο. Στεφανία μου, να πω στο Μιχαλιό χρόνια πολλά, να του πω ο καινούριος χρόνος να του φέρει ό,τι επιθυμεί, όχι ο Άγιος Βασίλης. Ευχαριστώ επίσης. Να σε καλά, Αντράκη μου. Ο Άγιος Βασίλης ό,τι ήταν να φέρει το έφερε. Από εδώ και πέρα τώρα πάμε στα πραγματικά, στην πραγματικότητα. Μπήκαμε ήδη στην πραγματικότητα. Λοιπόν, να είστε καλά, Στεφανία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Πιστεύω ότι ήταν μια πολύ ωραία εκπομπή, έτσι. Να σε καλά και τώρα σε λίγο θα ακούσουμε και την κυρία Εύα που σου έχει μεγάλη αδυναμία, πιστεύω να τα φιλιά μου και την καλή χρονιά να έχει. Να είσαι καλά, να μου τους χαιρετάς όλους ετάς στο σπίτι σου, να είσαι καλά, καλό σου βράδυ και χρόνια πολλά. Καλό βράδυ. Γεια και χαρά. Γεια. Επίσης, γεια.